σήμερα χωρίς τρέλερ αρχής, γιατί μας βάλανε στο μάτι για τα καλά, οπότε το μάτιασμα δεν το γλιτώσαμε. Στην επόμενη εκπομπή θα υπάρχει κανονική ροή. Προς το πάνω σήμερα τα βίντεο είναι πολλά. Οι εξηγήσεις ακόμα περισσότερες, οι τσαμπουκάδες πάρα πολύ. Σαν μου έρχονταν μια μπουνιά τώρα μέσα στην κάμερα. Η ρούλα βαράει ρε γαμότο. Βίτα, τι κάνετε Βίτα? Μια χαρά Μάνο. Χωρίς επίθετο. Είναι το καλλιτεχνικό μας αυτό. Βλέπουν το παπαράσι στον δρόμο, τι σου λένε? Πολύ. Ναι. Σε φοβούνται. Εμένα? Α, καλά. Γιατί? Λέει, ξέρω εγώ, κάπου τα παραφυλάει ο Μάνος. Γιατί έτσι? Έχεις βγει το κακό παιδί. Τι έχουμε τραβήξει αυτή την ιστορία. Τι κάνετε κυρία μου? Καλά κυρία. Εσείς γιατί προκαλείτε τον κόσμο πάλι? Δηλαδή βγαίνετε σε εκπομπές, τσακώνεστε κι εσείς. Τι είπατε στον άλλον εκεί, πώς τον είπατε? Τον ανέραστο. Και ομοφυλόφιλο. Και γέρο. Δεν είπα κάτι. Και εγώ γιατί σας έφερα, δηλαδή θα τις εκπομπή σήμερα γιατί έχουμε ένα επίπεδο. Εδώ δεν θα βρίσω. οκ, δηλαδή. Το υπόσχομαι. Θέλετε να πείτε ότι φέρεστε ανάλογα με το που βρίσκεστε. Ακριβώς. Το κατάλαβα. Και ανάλογα τον παρουσιαστή βέβαια. Κοίτα νεύρα εδώ, κοίτα η άλλη νεύρα. Ούτε που κοιτάει. Παιδιά, να σας πω ότι η Ανθή έχει τυρετό. Να σου εξηγήσω το λόγο? Εντάξει, για πες. Όχι, πες, θες να σου εξηγήσω? Ναι, ρε. Ναι, δεν γίνει σε μπουκάς εδώ πέρα τώρα. Στον αέρα πάλι. Στον αέρα. Έχει Θα τα νερό το σπάσω όλα εδώ πέρα, Μανώλη. Μα δεν επιτρέπεται. Είναι της μόδας τα να τσακώνεσαι. Κάντε το, κάντε το. Λοιπόν, παιδιά. Θέλω να εξηγήσω τους λόγους που φοράω το υπέροχο αυτό σκουφί. Δεν σε ρώτησε κανείς, εντάξει. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ θα το πω από μόνη μου. Έτσι τελειώνω. Ένας λόγος πρώτον λοιπόν είναι ότι θέλω να με δείξει ο Θέμος. Δεύτερον, θέλω να με δείξει ο Θέμος. Να σου πω. Τρίτον, θέλω να με δείξει ο Θέμος. Και τι σε νοιάζει για το Θέμο, ρε? Τέταρτον, Άκου επίπεδο τώρα. Η καταξίωση έχει τώρα μέσα από το δείξει ο Θέμος. Καταρχήν, ο Θέμος δείχνει την Πεζαντάκου, αγάπη μου γλυκιά, και την Κουτσή Μαρία. Είναι επίπεδο τιμή να πα στο Θέμο. Ντροπή σου, κορίτσι μου. Νόμιζα ότι είσαι επίπεδο. Αυτό τον ηρώ σου, αγάπη μου, Θέμο. Εσύ και Κουτσή Μαρία είσαι, κορίτσι μου. Άντε, τελείωσε. θέλω να πάρω μια μεταγραφή. Ακούει κανείς? Λοιπόν, σε αυτό το επίπεδο θα προσπαθήσω να είμαι ήπιος. Με 3 γυναίκες δεν νομίζω, λίγο δύσκολο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσω κάποιες από τις διευκρινήσεις που είχα σκοπό να δώσω σήμερα. Αφενός να στείλω και ένα μήνυμα σε ένα παλικάρι, ναι, σε ένα παλικάρι που σιγά θα πω το όνομά του και να του πω ότι να μην ανησυχείς γιαλάκια μου, διότι όσο και να θέλεις και να φοβάσαι μάλλον, την εκπομπή σου τη μεσημεριανή δεν υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση να καταδεχτώ, αδερφέ, να την κάνω εγώ. Έχουν βγει τόσες εκπομπές. Θα το πω. Ένα το κρατούμενο. Η ρούλα δεν είναι καλύτερη, παιδιά, έτσι. Δεν μιλούσε για τη ρούλα. Μια και το έφερε λοιπόν η κουβέντα και πριν προλάβουμε να το πλατιάσουμε, γιατί έχω πολλά στο κεφάλι μου που θα προλάβουμε να τα πω, θα προσπαθήσω. Ήθελα να σου πω το εξής, ότι τελικά όλοι ξεπρακωνόμαστε στην τηλεόραση. Τελικά είναι θέμα χρόνου, γιατί ο χρόνος είναι ο σύμμαχος της αλήθειας, όπως έχετε καταλάβει όλοι. Τελικά, εγώ χαίρομαι τώρα από τη μία, στενοχωριέμαι, από την άλλη έχω συμπεράνει κάτι πάντως, εδώ και πολύ καιρό θα σας το πω τώρα. Ότι όλοι, μα όλοι, είμαστε διασκεδαστές σας. Όπως και οι τραγουδιστές, οι ηθοποιοί κτλ. Και όσοι βγαίνουμε στην τηλεόραση. Και μπράβο, βρε Μανώλη. Για να μην πω καραγκιόζιδες, θα πω οι διασκεδαστές σας. Και εσείς έχετε την αιμονή να μας προβιβάζετε σε κάτι ανώτερο από εσάς. Λίγο εμείς καταφέρνουμε και σας πείθουμε, λίγο εσείς την πατάτε. Όσοι την πατάτε, καλά να πάθετε όμως. Λοιπόν, γιατί αυτό το ξεκατίνιασμα που έχει γίνει τις τελευταίες ημέρες και η λέξη τώρα ξεκατίνιασμα, ακόμα και αυτή έχει πολύ χρησιμοποιηθεί. Είναι του πεταματού πια. Θυμηθείτε μόνο όσο μπορείτε, μην ξεχνάτε αυτό που σας είπα. Οι διασκεδαστές σας και τίποτα παραπάνω. Είμαστε έτοιμοι. Πρέπει να στείλεις ένα φιλί πρώτα και μετά να πες το βίντεο. Σε ποιο? Καταρχήν. Το μήνυμα να Δεν θέλω να πέφτω στις παγίδες. Εγώ, ρε παιδιά, μέσα από τη δουλειά μου δεν απαντάω ποτέ σε κανέναν. Ναι. Όχι, Μανώλη, ήταν ωραίο πλάνο. Δεν είχε την απάντηση. Ήταν ωραίο πλάνο, ήταν κοντινό. Ήταν ωραίο πλάνο και μπορείς να στείλεις. Ναι, η Ιωάννα μου τι είπες? Ναι, Μανώλη μου, το μήνυμα να ολοκληρώσεις, γιατί εγώ το ολοκλήρωσα. Ότι δεν καταδέχομαι, είπα. Όχι, Λοιπόν, την εκπομπή, αν δεν το είπα, έχει δίκιο, έχει δίκιο. Λοιπόν, το μήνυμα προς το γυαλάκια, κοίτα τώρα εμπαθείς που φαίνονται έτσι. Για να μην πω το επίθετό του σου λέω, έτσι. Ότι δεν υπάρχει, αδερφέ μου, καμία απολύτως περίπτωση να καταδεχτώ να κάνω την εκπομπή σου. Καμία. Οπότε να κοιμάσαι ήσυχος το βράδυ, έτσι. Χαλαρά. Μήπως έγινε πρόταση? Παναγιώτη μου, Παναγιώτη κατά συνάδελφε καλέ μου που και εσύ δέχτηκες τα πειρά αυτών, ας πούμε, των ανθρώπων, τι κάνανε κι αυτοί. Εσύ πήγες και τράβηξες τη Λιάνη, δεν τρέπεσαι αλήτη. Τη Λιάνη ρε! Και βίντεο από εκεί. Απ' όλα.
Μαρινέλα με συνοδό. Η Μαρινέλα που σπανίως βγαίνει ή καλύτερα σπανίως τη βρίσκουμε, έκανε εμφάνιση στην πρεμιέρα του Ρέμου. Με την ασφάλεια της Remo Security AE θεώρησε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση ουδής να την τραβήξει με το συνοδό της. Συνοδός, φίλος, σύντροφος, δεν γνωρίζουμε, η ιστορία θα δείξει. Ο κύριος με τους γκρίζους κροτάπους και τον γκρίζο μαλλί γενικότερα είναι αρενοπός, όπως βλέπετε, αρενοπότατος. Καμία σχέση με τον κομμωτή που συνήθως τη συνόδευε τα προηγούμενα χρόνια. Ξέρετε αυτόν τον τσίκι τσίκι, ρε παιδί μου. Ο κύριος ο συγκεκριμένος είναι αρενοπότατος και νεότατος. Θα ήθελα να μην γυρίζουμε την πλάτη στον κύριο Βαρδί, παρακαλώ, και να μην μιλάμε με το από πίσω τραπέζι. Είναι αγένεια προς τον συνοδό. Ευχαριστώ πολύ. Η Μαρινέλα λοιπόν εμφανίστηκε στην πρεμιέρα του Ρέμου με συνοδό και πιστεύοντας ότι ουδής είναι σε θέση να την απαθανατήσει. Ο κύριος πάντως έχει εκτόπισμα, έχει ανδροπρέπεια σε έντονο βαθμό, λιγοματικά φοβερά. Η Μαρινέλα έχει ένα πρόβλημα στιλιστικό. Αυτή η γούνα δεν ξέρω και οι φιλοζωικοί τι κάνουν στο φινάλε. Αν τις σχετικές διαμαρτυρίες τις έχουν ήδη υποβάλει, καλό θα ήταν πάντως και μες στο κέντρο τέλος πάντων να αφαιρέσουμε τα περιτά. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι ο κύριος είναι πολύ αρενοπός, επαναλαμβάνουμε, πολύ όμορφος. Τους παλικάρι μου μη σε μαθιάσουμε. Και φέρνει πολύ στο George Clooney σε μια πιο μεσογειακή έκδοση, θα μπορούσαμε να πούμε. Να απολαύσουμε το βίντεο. Single my ass. Γυαλάκια. Μέσα κυρίες και κύριοι, αυτή... Μανώλη. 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 Ναι. Τι έχω πει, σ' αγαπώ. Όχι. Το λέω τώρα. Το βρήκε στον αέρα. Οι άλλοι πήγανε στην κόντρα. Εμείς θα πάμε στην αγάπη τώρα. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Γυρνάω πλάτη πολύ. Γυρνάω πλάτη πολύ. Όλοι σας αρχίζουν δηλαδή τις χελούς. Α, σωστό. Είναι ωραίο το μπροστά, ωραίο και το πίσω, κυρία Βάη. Έχω μια παρατήρηση να κάνω. Δεν μοιάζει με τον George Clooney. Με ποιο μοιάζει, Με τον John Τάραμας. Με τον Τζον Τάραμα. Ναι. Τζον Τάραμα. Καμία σχέση. Όμως. Γιατί το λες αυτό? Έτσι λέω. Ωραίο τώρα. Τη λεγάδα σκορπιά. Όχι. John Τάραμας. Αφόδευσε ψηλά και αγνάντευε δηλαδή τώρα. Τι? Με τον Τζον Τάραμας. Αυτό μου ήρθε. Σε τι παιδάκι, πού τον... Α, όποιος μας έμοιάζει. Έτσι μου φαίνεται. Τον κομμωτή της Μαρινέλα το ξέρατε. Το θυμάστε, το θυμάσαι εσύ. Είσαι βέβαια μικρή που να θυμάμαι τον Ένα κομμωτή παλιό. της Μαρινέλας. Κοιτάξτε, δεν λέω όνομα, οπότε μην εσύ, Ριτς. Ήτανε τζίκι τζίκι, δεν πειράζει, δεν είναι ο πρώτος. Εσύ ένας κομμωτής, 9 στους 10 τζίκι τζίκι. Τζίκι τζίκι. Τικιτάγκα. Τικιτάγκα, κουνιστός.
Ναι, το πάει και το πάει το γράμμα, η αχλαδιά κουνιέται, Ωραία. τα μουσουλά την βγάζει καλαμάτα, πώς το Αυτό άλλο. δηλαδή κυκλοφορούσε. Ναι. Τώρα τι? Ωραίος, αλλά δεν Το γίζει. σαραβωνιάστηκε το παιδί. Όχι, καταρχήν το ξέρετε τι αστυνομία λέει. Και είχαμε κάποια στιγμή κάποιοι πίστευαν ότι ρε παιδί μου δεν είναι ο Κομμωτήσης. Παλιά, μιλάμε για πολλά χρόνια πίσω. Ότι είναι φλερτ. Ότι είναι φλερτ. Μετά απεκαλύφθη το μυστήριο. Η Μαρινέλα σημείωση δεν βγαίνει σχεδόν ποτέ. Βγαίνει πολύ σπάνια ή πολύ σπάνια την Τώρα παίρνουμε τελευταία χαμπάρι. είναι η εβδομάδα της νομίζω. Δεν είναι εβδομάδα της παιδάκι, πήγε στην πρεμιέρα του Ρέμου Ναι. που είχε τη σιγουριά ότι δεν υπάρχουν κάμερες. Πήγε και security. Τι λες, βγήκε τηλεφωνική στο Χατζη Νικολάου. 1, 2 όταν ήταν η Μοσχολιού. 3 όταν την έδειξε ο Θέμας που βγήκε στο Χατζη Νικολάου. 4η εδώ. Στο θέμα δεν βγήκε. Δεν βγήκε, απλά Στη Λαμπύρη δεν βγήκε, στο Παρίδι δεν βγήκε, στη Ρούλα δεν βγήκε, δεν έβρισε η Μαρινέλα. Βγήκε στο θέμα ενώ την έβγαλε σε βίντεο Θέμας. Γιατί ο Χάρης τον Μπούσουλα, ποιος δεν έχει βρει σε αυτή την περίοδο, ρε παιδιά. δεν ξέρουμε. Εσύ. Εγώ δεν έχω βρει. Εγώ ποτέ δεν βρει. βρίζω. Πώς δεν έβρισες εσύ? Δεν ξέρω. Να γυρίσω κατά τα πες ανάποδα. Και εδώ Μανώλη μου να μας πας όλα εδώ μέσα. Πας όλα, ρε. Όλα. Αλλά ηρεμήστε. Βγαίνω έξω από το πλάνο, μισό λεπτό. Ήρεμα. Και ηρεμήστε λίγο. Λοιπόν, τώρα παιδιά, πριν πλατιάσουμε την κατάσταση. Ναι. Και αφού πιάνει αυτό έτσι, δεν πιάνει, σήκωσε το Ιωάννα. Λοιπόν, η κατάσταση εδώ είναι λίγο ακόμα τραγική, διότι έχουμε να δώσουμε πολλές εξηγήσεις, να σηκώσω τα μανίκια, όχι. Θα το πω και αυτό ήρεμα. Μπορώ. Μπορείς. Μπορώ. Μπορώ. Νομίζω ότι μπορώ. Ακούτε αγαπητοί φίλοι τι ακριβώς συμβαίνει κάθε φορά που βγαίνει ένα καλό θέμα στην επικαιρότητα. Όποιος δεν το έχει πρέπει να βγάλει τον άλλον εκβιαστή, λοποδίτη και εγώ δεν ξέρω τι άλλο να του προσάψει. Αφενός θα ήθελα να μηνύσω στο Γιαλάκια ότι έχω ένα σπίτι, μάλλον δεν έχω πάρει ακόμα σπίτι και το ευχαριστώ πάρα πολύ που θα μου κάνει το δώρο επιτέλους. Αν γίνεται τριάρι στα Βρυλίσια ή και στη Σαρονίδα καλά είναι να βλέπω και θάλασσα, έτσι. Ναι, ναι, σε βλέπω με ρετυρέ όμως. Οκ. Ναι. Εγώ θέλω μια μεζονέτα. Ένα το κατούμε. Εσύ. Όσες φορές θα χάσω τον ηρμό μου, και για να το βρω. Λοιπόν, Μ' αρέσει. βγήκε ένα θέμα αυτές τις μέρες. Είδατε κάτι αποκρουστικότατες φωτογραφίες, δεν θέλουμε εμείς, δεν έχουμε τα κιλά αυτά, ούτε την ηλικία τι να κάνουμε, όλοι κάπου θα γεράσουμε, όλοι κάποτε μπορεί να παχύνουμε. Έτσι. Της Δήμητρας Γιάννη Παπανδρέου. Καταρχήν δεν την κτίσαμε εμείς. Ιδρύθηκε από μόνη της. Λόγω τιμής, σας ρωτήσουμε γι' αυτό. Δεύτερον, εμείς ήμασταν σε ένα σημείο οι κακομοίριδες που είχαμε οπτική πρόσβαση. Γιατί άκουσα, παιδιά, το πάρα πολύ ωραίο, γιατί αντίλογο δεν θα είναι ποτέ στα κανάλια. Όταν έχεις ένα πάρα πολύ δυνατό θέμα, ένα και να πεις, αποδυναμώνεις το θέμα. Κάτι λοιπόν να σολάρω μόνο μου στην εκπομπή μου να λέω και τι θέλω, έτσι. Για να ακούσει και την άλλη μεριά, γιατί οι άλλοι λένε ότι κουστάρουν. Αυτό το θέμα λοιπόν, αγαπητοί μου, μου το ζητούσαν εδώ και πάρα πολλούς μήνες, πάρα πολλούς από τον Αύγουστο, όσοι ήξεραν ότι το είχα. Στα λεφτά δεν τα βρίσκαμε, γιατί η δουλειά μου είναι να πουλάω φωτογραφίες. Τις βγάζω και τις πουλάω. Σε περιοδικά, σε εφημερίδες, σε κανάλια. Εσύ το λες κιόλας. Έτσι. Δεν είναι κακό, θα τα πω για τη δουλειά μου. Όχι, το λες γιατί άλλοι πουλάνε και δεν το λένε. Λοιπόν, οι άλλοι που θα ήθελαν πολύ να τις έχουν, με προσέγγισαν για να αγοράσουν φωτογραφίες. Δεν του τις έδωσα. Δεν τους τις έδωσα. Ξέροντας ότι αυτό το θέμα κάποια στιγμή θα βγει στον αέρα και προσπαθώντας να καρποθούν εκ των προτέρων ό,τι μπορούν να καρποθούν, άρχισαν να λένε. Κυκλοφορούν φωτογραφίες της Γιάννη από προσωπικές της στιγμές. Τώρα, υπό τον ήλιο, πόσο προσωπικές στιγμές μπορεί να είναι, αυτό έχει πολύ μεγάλη ζήτηση και έγκυται στην αντίληψη του καθενός από εσάς. Είπαν λοιπόν ότι οι φωτογραφίες αυτές βγήκαν από προσωπικές στιγμές της Γιάννη, ότι κάποιοι λοποδίτες πέφτουν σε αντιφάσεις. Τη μία λέγανε ότι κάποιος Πακιστανός έπαιρνε τα γραφεία Σβάρνα για να τις πουλήσει. Την άλλη ότι προσπαθούσαν να τις πουλήσουν και εγώ δεν ξέρω με ποιο άλλο τρόπο. Και την άλλη ότι εκβιάζαν τη Γιάννη. Δεν έλεγαν ονόματα. Εκεί θα είχα πάρει το πρωτοδιαμέρισμα, παιδιά. Δεν την κάνατε την κάφα. Την κάνατε τώρα όμως. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και αφού η Γιάννη λοιπόν αποφάσισε από μόνη της να ξαναβγεί στο προσκήνιο, να βγει στο δημόσιο τέλος πάντων, σε κοινή θέα, να επιλέξει δηλαδή να ζητήσει, ζητάει την προσοχή σας, είστε, το χειροκρότημά σας, την αγνώρισή σας. Κάνει εκπομπή. Καλά κάνει. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Η κυρία Γιάννη Παπανδρέου, την οποία δεν έχουμε κανένα λόγο να μην εκτιμούμε και δεν έχουμε κανένα λόγο όμως να μην λέμε και με τι έχει ταυτιστεί στο μυαλό μας. Έχει ταυτιστεί, καλός ή κακός, με τον γάμο του αείμνηστου, με τις γυμνές φωτογραφίες της Αυριανής και από ό,τι καταλάβαμε, η κυρία Δήμητρα Γιάννη Παπανδρέου δεν έπαψε να τα βγάζει ποτέ. Αυτή είναι η προσωπική μου καθαρά εκτίμηση. Λοιπόν, αφού τα έβγαλε, εμείς επιλέξαμε να τα δείξουμε. Τώρα, αν δεν της άρεσε το θέαμα, τι να κάνουμε.
Στους συναδέλφους θα ήθελα να πω για μία τελευταία φορά ότι είναι κρίμα, ρε παιδιά. Δηλαδή είναι κρίμα. Εσείς που στη ζωή σας δεν έχετε κάνει ένα ρεπορτάζ. Εσείς που δεν έχετε τρέξει ποτέ στον δρόμο να βγαίνετε στην τηλεόραση και να λέτε κάποιοι φωτογράφοι και νομίζετε ότι μπορείτε να με θίξετε εμένα ή το Σκιαδά. Έχετε την εντύπωση ότι εγώ θα στενοχωρηθώ επειδή με λέτε έτσι. Επειδή εγώ βγαίνω στον δρόμο και εσείς κάνετε μια ζωή δημοσιογραφία δια τηλεφώνου. Ξέρω εγώ, λίγοι θα βλέπετε τώρα την εκπομπή, μπορεί να κάνει και κοιλιά, μπορεί κάποιοι να έχετε ήδη αλλάξει κανάλι. Αυτοί οι ελάχιστοι που θα έχετε δει αυτά που έχω πει, νομίζω θα είστε σε θέση να αντιλήσετε το πράγμα και να καταλάβετε ποιος λέει η αλήθεια. Εγώ καταρχήν, σε ό,τι αφορά τα κουτσομπολίστικα θέματα ή γενικώς τα σκανδαλοθυρικά ή πάσης φύσεως θέματα τέλος πάντων, δεν μιλάω παρά μόνο όταν έχω βίντεο. Που για να το βγάλω, στείνω κόλλο, βρέχω κόλλο, για να μην παρεξηγηθώ κιόλας, τρέχω το βράδυ στη νύχτα μαζί του Μαγιώτη του Σκιαδά. Τι γελάς μωρέ με το στείνω κόλλο. Εγώ τουλάχιστον εντάξει. Άλλη. Λοιπόν, βρέχω τον κόλλο μου και τρέχω το βράδυ στη νύχτα, ξενυχτάω άπειρες ώρες, γιατί φαίνεται αυτό, για να τραβήξω εικόνα. Δεν το παίζω ήρωας. Σκορδοκαΐλα, άμα το βλέπετε έτσι. Εσείς βλέπετε όμως όχι λόγια, βλέπετε εικόνα. Και παρακολουθείτε άλλες εκπομπές 2,5 ωρών διάρκειας, έτσι, που λένε ότι τους κατεβάσει η κούτρα. Ότι τους κατεβάσει. Τι να συγκριθώ τώρα. Ποιος δεν συγκρίθει με τις τρίχες. Ακριβώς. Σωστά. Βάλτε και μια τελεία τώρα. Τελεία και παύλα. Όχι, εγώ θα βάλω και θαυμαστικά. Αλλά διαφωνώ με κάτι που είπες. Από όλα όσα είπες. Για το στήσιμο του κόλλου. Όχι, το προσπερνώ. Δεν είναι αποκρουστικές φωτογραφίες. Έτσι είπαν ότι είναι. Καθόλου. Θα σου πω, σαν άντρας να σου μιλήσω. Μπορώ να το κρίνω σαν άντρας. Ναι, πες. Παναγιά μου φύλαε. Σε παρακαλώ. Τι να κάνω. Είσαι πολύ σεξ. Δεν το άκουσα το. Εγώ δηλαδή με συγχωρείς, αλλά. Άλλο θέλει πιο πληθωρική γυναίκα, άλλο θέλει πιο. Εγώ είμαι δείγμα γυναίκα. Ακούτε τώρα, γιατί το συγκεκριμένο λόγο επικαιρότητας νομίζω ότι άξιζε να του δώσουμε και 10 λεπτά από την εκπομπή. Ίσως και παραπάνω. Θα σας δείξουμε λοιπόν τώρα, κυρίες και κύριοι, από πού περίπου τραβήχθηκαν οι φωτογραφίες. Ναι, όντως. Έχω μεγάλη απορία. Θα δείτε ένα βίντεο, το έχουμε πλαισιώσει με μουσική, για να μην γίνεται και πολύ κουραστικό. Για δείτε καλύτερα και πείτε μου τώρα αν το ξενοδοχείο, δηλαδή τα αυτονόητα λέμε, ανοίξτε και ένα τεγόπουλο φυτράκι δηλαδή, για να ξεκαποθείτε όσοι από τους συναδέλφους έχετε πρόβλημα. Έχω πάει κι εγώ εκεί, παιδιά. Και κυρίως, είναι πραγματικά του έτσι, πολύ εύκολα. Δέχομαι ξένους. Να κάνουμε ετυμολογία της λέξης τώρα. Εκτός αυτού το ξενοδοχείο, αυτό είναι παρένθεση για το Μάκη, είναι πάρα πολύ καλό θέμα. Το συγκεκριμένο ξενοδοχείο, όπως και πολλά άλλα, είναι μες στη θάλασσα. Τελικά είδες που υπάρχουν ξενοδοχεία που επιτρέπεται να είναι μες στη θάλασσα. Τι αγιαλός μου λες τώρα και νόμοι σχετικοί, ας πούμε, τις πλάγες. Ναι, βέβαια. Αυτή ήταν και άλλη παρένθεση. Ελπίζω να μην κουράσουν αυτή. Και τώρα για ρίχτε μια ματιά. Εσύ που ήσουν και τράβαγες αυτές τις φωτογραφίες. Πάντως σε σημείο που χόρτανα την κυρία Λιάννη, εγώ και ο Παναγιώτης Σκιαδάς. Μάλιστα. Λιμνή. Es que se baila mejor. Baila, baila conmigo. Baila, baila mi amor. Baila e mexe o umbigo. E assim es que se baila mejor. Eu me divido com meus amigos, mas eu gosto de dançar você comigo. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de dançar você na minha. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de dançar você na minha. Baila, baila comigo, baila, baila mi amor. Baila e mexe o umbigo e assim es que se baila mejor. Baila, baila comigo, baila, baila mi amor. Baila e mexe o umbigo e assim es que se baila mejor. Eu me concentro, vou a dançar. Fecho os olhos, entrego meu corpo e te levo a bailar. Nada me importa, vou a dançar. Fecho os olhos, entrego meu corpo e te levo a bailar. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de dançar você na minha. Baila, baila comigo, baila, baila mi amor.
se baila mejor. Baila, baila conmigo, baila, baila mi amor. Baila e mexe o umbigo, e assim é que se baila mejor. Eu me divirto com meus amigos, mas eu gosto de dançar você comigo. Assim esqueço o dia a dia e gosto mesmo de dançar você na minha. Ωραία, θαυμάσαμε. Τις όμορφες φωτογραφίες. Δεν ξέρω τι καταλάβατε ακριβώς από αυτά που βλέπατε. Βέβαια την βλέπατε με μαγιό. Ούτε και εμείς περιμέναμε, να πω την αλήθεια, ότι αμέσως μετά το βγάλει θα φορέσει ένα string το οποίο θα κάνει ακόμα πιο string. Ειλικρινά, δεν έχω καμία πρόθεση να δείξω την κυρία Λιάννη. Έχω όμως πρόθεση να καταγράφω τη ζωή της όταν αυτή επιλέγει να την παρουσιάσει. Και ξαναλέω μία ακόμη φορά, εγώ δεν την έγκρισα, ούτε εγώ ούτε ο Σκιαδάς. Μόνη της δίθηκε, έχει το παρελθόν, επέλεξε να βγαίνει στη δημοσιότητα, έχει ένα σωρό κοσμικές εμφανίσεις τον τελευταίο καιρό και βγήκε στο γυαλί. Λοιπόν, όταν είσαι η κυρία του τέος πρωθυπουργού και ποιου πρωθυπουργού, εάν δεν έχεις μάθει να προστατεύεσαι μάλλον από αυτούς που έχουν δουλειά να σε παρατηρούν, γιατί και ο κόσμος το επιλέγει να σε παρατηρούν, έτσι, αλλιώς δεν θα είχαμε δουλειά όλοι εμείς. Δεν σου το έκανε. Δεν σας δείσαμε εμείς, κυρία Λιάννη. Συγγνώμη, βρε Μανώλη, τώρα τα βάλανε μαζί σου. Δηλαδή, μου κάνει εντύπωση τώρα. Καλά. Δεν έχω καταλάβει. Επίσης, εδώ βλέπουμε πως έχετε το μέρος, έτσι. Εδώ είναι από το απέναντι ξενοδοχείο. Να το αναλύσουμε λίγο ακόμα και το τελειώνουμε. Είναι από το απέναντι ξενοδοχείο. Η πρόσβαση, τι έγινε? Τι έγινε, ρε παιδιά? Ωραία. Λοιπόν, είναι από την απέναντι παραλία. Στο σημείο που βλέπετε τώρα να βρίσκεται η φιγούρα της, έτσι, έχει ένα παραθυράκι. Στο παραθυράκι ακριβώς εκείνο είχε την ξαπλώστρα, τα είχε βγάλει και εκεί την τράβηξαν φωτογραφίες. Από εκεί και από λίγο πιο αριστερά. Εσύ ήσουν απέναντι. Τώρα το θέμα που θα λαχταρούσατε, γιατί σε σκανδαλοθυρικό έντυπο την τελευταία δεκαετία δεν έχει βγει πιο σοκαριστικό εξώφυλλο. Όσο πιο σπάνιο είναι κάτι, όσο πιο καλό είναι, τόσο πιο πολύ σοκάρει, τόσο πιο πολλές αντιδράσεις έχει. Και μοιραία βέβαια αυτός που θα είναι στο εξώφυλλο θα δυσανασχετεί. Ειδικά αν έχει 2 κιλά παραπάνω. Πιο πολύ ίσως και αυτό δυσανασχετεί η κυρία Λιάννη παρά για οτιδήποτε άλλο. Γιατί τον εαυτό της γυμνό σε πρωτοσύλλητα τον έχει χορτάσει. Λοιπόν. Κακίες που ακούγονται. Τέλος. Δηλαδή και δεν νομίζω... τα βάλανε μαζί σου. Ναι, μωρέ, τα γνωστά τώρα. Μαζί σου τα βάλανε με την κυρία Λιάννη. Μαζί μου. Κοίτα, οι συνάδελφοι για να παρουσιάσουν το θέμα, γιατί θα το είχαν μηνύσεις αν το παρουσιάζαν, τους έστειλε εξώδικο. Για να παρουσιάσουν το θέμα έπρεπε να είναι εναντίον μου, οπότε έλεγανε ότι τους κατέβασε η κούτρα. Μάλιστα. Έτσι. Αλλά πολλοί θα θέλανε να έχουν το θέμα και η κυρία Λιάννη είπε τα δικά της. Σκευωρίες. Κάτι άκουσα εκεί μέσω κάποιου δικηγόρου που ούτε στον αέρα τον άκουσα, τα μετέφερα στον αέρα, δεν ξέρω δηλαδή τι ισχύει από Κάποιος αυτά. έχει γίνει άλλος. Τέλος! Τέλος! Ναι, πες το κοριτσάκι μου. Όπο παιδιά, τέτοιο, πώς το λένε, ναι, τέτοιο κενό σε εκπομπή άλλη φορά, αλλά χαλάλι γιατί βγήκε το θέμα της δεκαετίας. Οπότε, ζήλια και ψώρα. Θα περάσουμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας που είναι η Νίκη Βύση. Αυτό είναι το θέμα. Όχι. Ναι, μωρέ, καλά το διαβάζεις τώρα, γιατί είμαι σχισμένος. Νίκη Βύση ποιο είναι? Νίκη Βύση. Η αδερφή, η μικρότερη αδερφή της Άννας. Εδώ θα ήθελα να δείτε κατά πόσο μικρότερη φαίνεται από την Άννα, έτσι. Πόσο μικρότερη? Και πόσο τελικά. Και πού είναι τραγουδίστρια? Είναι οικογενειάρχης άνθρωπος. Και πόσο τελικά καλό κάνει το σταριλίκι σε ορισμένους ανθρώπους. Πήγαμε. 2 και 55. Ναι. Και βίντεο από εκεί. Απ' όλα. Πολύ νέα. Ναι, εσείς είστε νέα, είστε ακόμη νέα, όπως είπατε, είστε νεότεροι της Άννας Βύση, είστε η μικρή της αδερφή, είστε η Νίκη Βύση. Και εδώ βλέπουμε πώς θα ήταν η Άννα εάν δεν ήταν στάρ. Η αδερφή της Άννας Βύση, όπως καταλάβατε, η Νίκη Βύση στα πλάνα του παπαράτσι.
Από τις λίγες φορές που έχετε τη δυνατότητα να τη δείτε και να τη συγκρίνετε με τη Σταρ, την αδερφή της. Γλύκα, ομορφιά, χαρακτηριστικά ίδια, με τη διαφορά την εμφανή ότι ο χρόνος δεν φέρεται το ίδιο δίκαια στη Νίκη. Διότι η Νίκη είναι άνθρωπος οικογενειάρχης, δεν είναι Σταρ, οπότε δεν έχει τη λάμψη που έχει η Άννα Βύση, στο πρόσωπο τουλάχιστον, και φυσικά έχει κάποιες ζητίδες παραπάνω, για να είμαστε πιο σαφείς, πιο συγκεκριμένο πρόσωπο, μια πιο απλή, πιο καθημερινή γυναίκα τέλος πάντων. Η Νίκη είναι μία από τις 3 αδερφές Βύση, έτσι. Η άλλη είναι η Λία, την ξέρετε, είναι και αυτή τραγουδίστρια, με καριέρα βέβαια που δεν έχει καμία σχέση, στο μέγεθος τουλάχιστον, με αυτή της Άννας. Τα ηλικική μαγιά, μια βραδιά μαγικιά, ράκαρανε τυχαία. Αγαπήθηκαν τρελά, κάνανε και ένα παιδί, βγάλαν περαία. Ο έρωτας και η ομορφιά κόλπα κάναν τρελά σε μια ροζ λιμουζίνα. Και πριν καλά περάσουνε μήνες 9, να σου η Σαλονίκη, η αδερφή της η Αθήνα. Μα οι θεοί ζήλεψανε την τόση ομορφάδα και τα παιδιά φυλακίσαν για πάντα στην Ελλάδα. Ρε, ξέρεις ποια είμαι εγώ, πως με λένε κι η σκούφια μου από που κρατάει. Ρε, ξέρεις ποια είμαι εγώ, που να σου εξηγώ. Ρε, ξέρεις ποια είμαι εγώ, πως με λένε κι η σκούφια μου από που κρατάει. Ρε, ξέρεις ποια είμαι εγώ, που να σου εξηγώ. Δεν χορεύαμε κανένα ροκενρόλ εδώ. Μάλλον όλοι να έρθω να κάτσω λίγο εκεί. Έλα κότσι, μα πρέπει καλώδιο μαζί σου όμως. Δεν πειράζει, μπορώ. Θα σου μιλάω αγκαλιά, καλά. Μετά το διάλειμμα κάνει λίγο υπομονή. Δεν μπορώ. Μη σηκωθείς τώρα, δεν φωνάζει και ο σκηνοθέτης. Δεν μπορώ, κύριε Χονδροκώστα, βοήθεια. Το τραγούδι πάντως ήρθε και έδεσε με το βίντεο. Δεν ξέρεις ποια είμαι εγώ. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Αντέλα να κάτσω. Κάτσε να δω κοτσάκι μου λίγο τι κάνουν παρακάτω, γιατί η Θα πάμε κατάσταση είναι... στην Γεωργιάδη. Σωστά το πες, ευτυχώς. Πήδηξες αυτό που πετάξαμε απ' έξω για να προλάβουμε. Γιατί όμως την πετάξαμε απ' έξω. Γιατί δεν είχαμε χρόνο. Σωστά και αυτό. Λοιπόν, θα περάσουμε να δούμε λοιπόν την Μαρία Γεωργιάδου και το μικρό του Μαρκάτου. Επιμένει να μην το ξέρει. Γιώργος. Νομίζω. Τι είπαμε είναι ο κύριος Μαρκάτος. Ηθοποιός. Και διαφημιζώ, πώς ο πρωταγωνιστής είναι διαφημιστικά. Ωραία. Έτσι μ' αρέσει. Γιατί έτσι μας αρέσει. Πάμε να δούμε λοιπόν το βίντεο. Τι θέμα έχει. Το ζεύγος. Τι κάνει. Θα δούμε. Και της λέω, έλα στις πρόβες να βλέπεις τι γίνεται. Έλα στο Και η διάρκεια αυτού 4 και 12. Και βίντεο από εκεί. Από όλα.